Με μια γρήγορη ματιά στο χάρτη της Ελλάδας, μπορεί εύκολα κανείς να παρατηρήσει το νομό της Καρδίτσας να εκτείνεται κυριολεκτικά στην καρδιά της χώρας. Για τους περισσότερους τουρίστες, η Ελλάδα έχει συνδεθεί με κάποια τοπία ηλιόλουστων παραθαλάσσιων τόπων. Κι όμως, τοπία σαν και αυτά που κανείς θα περίμενε να συναντήσει στην κεντρική Ευρώπη, στις Άλπεις ή ακόμη και την Ελβετία, αποτελούν χαρακτηριστικό του ορεινού τμήματος του νομού. Στην αγκαλιά του ορεινού όγκου των Αγράφων, μια περιοχή άφταστης φυσικής ομορφιάς. Καλωσορίζει τους επισκέπτες με ξενοδοχειακές μονάδες και ξενώνες, άριστα ενταγμένους στο φυσικό περιβάλλον και έτοιμους να καλύψουν τις ανάγκες και των πιο απαιτητικών. Σε κιόσκια και καταστήματα γύρω από τον περιφερειακό δρόμο της λίμνης μπορεί κανείς να βρει παραδοσιακές γεύσεις και μυρωδιές από τα προϊόντα της φύσης, όπως παραδοσιακά γλυκά και ντόπιο κρασί που περιμένουν τον επισκέπτη για να τον γνωρίσουν με το αληθινό πνεύμα της περιοχής.
Λίγα χιλιόμετρα έξω από την πρωτεύουσα του νομού, στους Οφάδες, το καρναβάλι σηματοδοτεί με τον πιο χαρούμενο τρόπο τον ερχομό της Άνοιξης. Ο καιρός της ξεγνιασιάς καθρεφτίζεται στο πρωινό χαμόγελο της λίμνης. Τώρα, οι εκδρομές στα ημιορεινά του νομού, σε μια σειρά από πανέμορφες τοποθεσίες με κέντρο τη λίμνη, είναι πραγματική απόλαυση. Από τον ιστορικό Ελληνόπυργο, στα δροσερά κανάλια και το φανάρι, του οποίου το καλοδιατηρημένο ιστορικό κάστρο δεσπόζει του κάμπου,